Κάνουμε πελτέ. Γιατί? Θα το κάνουμε πελτέ το κρεμμύδι. Το κάνουμε ψηλό, το κάνουμε σάλτσα μετά. Κάνα σάλτσα θα γίνει οπωσδήποτε, αλλά δεν είναι ανάγκη να γίνει πάρα πολύ μικρό. Όχι, είναι ανάγκη ότι θα κάνουμε στη σάλτσα ωραία. Λίγα πελτέ, που μοιάζει του παππού μου. Βράδυ με φυγή. Ρε πες μου πώς είναι το πουλί του, να ξέρω και εγώ θα πάει να δείξω στο πουλί μου. Άμα είχε μικρό πουλί ο παππούς μου, πώς θα ξέρω εγώ. Πώς είναι, με τα χέρια δείξε μου. Δεν το είχαμε στο ίσο καμιά φορά. Δεν το έχεις πιάσει τα χέρια. Δεν είχα πιάσει, αλλά δεν ήθελα. Δεν ήθελες. Γιατί? Δεν ξέρω. Δεν είχε, πώς είναι, μια παλάτι, δύο, πώς ήταν. Είπα, δεν το μέτρησα. Με τα χέρια σου, πόσα χέρια δικά σου ήταν. 2, 3. Η χειρότερα Παναγία. Δηλαδή όταν δεχόταν στο να κάνει τη δουλειά του, δεν πρέπει να μετράω εγώ. Δεν μπορείς να θυμάσαι στο περίπου πόσο έδωσες να μετρήσεις. Δεν ξέρω πότε παιδιά έκανα. Ωραία παιδιά έκανες. Ναι, όταν ήταν κοντό δεν θα έκανα. Α, τα κοντά δεν κάνουνε. Όχι δεν κάνουν, γιατί δεν φτάνει. Α, δεν φτάνει. Δεν φτάνει το ίδιο. Εγώ δεν θα καταλάβω ρε παιδί μου τώρα. Άμα το παππού σου το έχει κοντό, άμα θα κοντίνει το δικό μου. Άμα το έχει μακρύ, άμα θα μακρύνει. Δεν φοβάσαι. Δεν σου μακρύνει. Δεν σου μυθαίνει. Μα μακρύνει παίζει. Δεν ξέρω, δεν είχατε πέσει κατά ηλικία. Το κάνετε μόνο στο κρεβάτι ή το που σидιάνε. Όχι, μέσα στον δρόμο το κάναμε. Στην κουζίνα ρε παιδί μου. Μα καλά να μου το χώσανε. Και στην κουζίνα. Άσε με κάτι. Και στην κουζίνα. Μπράβο, τι όρθια ή πάνω στο τραπέζι. Ούτε στο τραπέζι, ούτε όρθια. Όταν έσπρωγα το χαλί, Ναι. και ήρθε κανένα δωμάτιο ίσως μουζείο που έσπρωγα και εκεί, ήθελε να κάνει έρωτα. Άμα, και εσύ τι του καθόσουνα. Μου μάθαινε το πίστη τι να έκανα. Καλά έκανες. Και δεν θα δεις. Σε αυτό, όμως πιο χρυσονάδα, ήθελα δεν μορτεύεται. Ναι, ναι. Κάτι ξέρεις. Γιατί εμείς μπορεί να έρθουμε σε οργασμό, αλλά εσείς δεν ερχόσαστε πολύ εύκολα. Και γι' αυτό τώρα έρχεται σε οργασμό δεν μπορείτε να σας διώχνουμε. Γιατί κακομαθαίνετε. Τι λες κακομαθαίνουμε. Κακομαθαίνετε, γιατί άμα δεν το βρει η γυναίκα θα πάει αλλού. Να ξεφορτώσει. Δεν θα πάει. Σοφία. Είσαι σοφή γυναίκα. Πολλές φορές εγώ δεν το έκανα την αρχή. Εσύ έκανες την αρχή τις πιο πολλές φορές. Άμα ήξερα ότι θα πάει πέρα τώρα και ήταν όλες οι ξεκολωμένες και κάτω, φοβόμουν κι εγώ. Και έκανες εσύ την αρχή πολύ, να πάει άδειος. Δεν μιλάει πολύ όρεξη. Καλά εξηγήθηκε πολύ. Αν και ήταν πολύ νέος βέβαια, αυτό που φύγει κάτω. Μπράβο πονηρή. Δεν βλέπεις όλες τις χώστες, χώστες τι λέγανε. Αυτές που δεν είναι ρωσινοδοί. Ναι. Και τι κάνανε αυτές. Α, καλά τι κάνανε. Αυτό δεν ήταν Έπεφε σαν οδρό με πουτσα. δεν θα έπεσε. Πόσο ήταν εκεί πέρα. Ναι. Αποκαθαρίσανε μέχρι χώστες ίδιες κατάλαβες. Το κακό ήταν ότι ήταν και μία χοντρή πατσουλή, ήταν κοντά μας, ήταν αρμένικα. Γιατί γέμισε νερό. Γιατί δεν ήταν μέχρι τα πάνω το νερό. Μέχρι να πάμε να βάζουμε το νερό. Για να τα ξαπλύσουμε μαγούλα. Καλά, εντάξει. Εντάξει, τώρα βγάζω και το κρέας έξω. Κάτσε λίγο να πάρουμε μια βράση να ξαπλύσω. Όχι, δεν θέλει τόσο πολύ. Κάτσε να πάρουμε μια βράση να ξαπλύσω. Δεν είχαν πάρει όλα. Να τα βάλεις εκεί στο αυτό. Γιατί είπα το κρέας που είναι. Και... Για πες λοιπόν και στο σαλόνι. Είναι στο σαλόνι και καμιά φερδολισμό εκεί. Ξέρεις πότε τον έκανε η όρεξη. Δεν θέλω να είναι τα παιδιά σχολείο. Και τα δύο παιδιά δηλαδή. Η Μέρη και τον Νίκο. Ναι, ναι.
Αυτό ήταν να πούμε μπάτσα μου, γιατί έβγαλε τώρα αυτά και μέναμε μόνοι μας, το κατάλαβες. Η γινόταν μέσα στο σπίτι μήλος. Η ησυχία δεν είχε. Όταν ένιωθε ήμασταν μόνοι μας δεν είχε ησυχία. Καθόλου. Καθόλου. Δεν θέλω να πλύνομαι, τα πλένεις μετά. Γιατί γελάς. Εσύ τώρα σε αυτή την ηλικία δεν θέλεις. Εγώ τι χωρίς, μου έλεγε καμιά φορά ο Κομίλης. Γιατί είχα πολύ περίοδο εγώ, πολύ αίμα. Και εγώ όμως θα μου σηκωθεί, θα γκρεμίσω τον τοίχο. Ήταν νέος άνθρωπος. Τι ήταν, 30-32 χρονών. Αλλά και μέσα στα 45 και 50 δεν είναι εξετοιμασμένος. Δεν είναι αρρώσιμος. Του σηκωνότανε. Βέβαια. Εσύ τι το λέγες, τους τον εμβόλευες. Τι τα έκανα, βρε. Τον αγωμαγούρα. Γιατί δεν μου πράγμα μαγούλα, ήθελα να χάσω τίποτα. Πού ήταν ο Κομίλης Ανδρεαδάκης, τον θυμάσαι τον Ανδρεαδάκη. Όχι. Πού ήταν στην αεροπορία. Όχι μόνο. Ναι. Λοιπόν, έλεγα η γυναίκα δεν χρειάζεται να είναι βιώμα και μας το θέλει στις λιγάκες και φέρει. Αλλά εμείς τι κάνουμε, Καζάνη, εμείς τι κάνουμε. Άμα δεν έχει υγεία, δεν έχει όρεξη ο άντρας, δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα.